στο βίντεο. Στο βίντεο ρε μαλάκα. Σε χατάνε Χρήστο. Λοιπόν, θα νιώσω και τούρτα λέξτε. Σκάσε. Έχω πάρει την τούρτα. Τηλέφωνο. Ναι. Απόλυτα. Καλά παιδιά, βγάλτε τα. Ανοίξτε. Πάμε. Συγγνώμη, ήθελα να πλησίε να κάνει ζωή γενέθλια. Δεν πειράζει. Πες γεια στο βίντεο. Χρόνια απ' όλα, καλός να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τη γνώση στο φως και όλοι να λένε ένας ο φως. Νάτος! Έλα ρε, χρόνια πολλά. Ανάψτε τα τέτοια. Ποια τέτοια τώρα. Κάνε τις ασκήσεις σου ρε. Τώρα κάνω πλάκη σάλσε. Έλα, έχουμε και βίντεο, μάμου. Έχεις μια άσκηση άτος ρε. Εγώ πάω να βάλω μπροστά μέσα στη στιγμή. Το κουτί είναι έξω. Μπορώ να κλέψω έτσι. Όχι. Δεν ξέρω. Έτσι φτάσει. Κάποτε κάνα κρατάγια θα είναι μόνο τη χώρα. Μπορείς να πετάξεις. Γιατί δεν το δίνεις αγκαλιά με την τούρτα. Δώσε την τούρτα μία και βγάλε. Καλά, εγώ βγάζω, μην αγχώνεσαι. Κάτσε, παλαιοτές. Ξεκίνα. Ναι, εντάξει. Αρχίζεις και τρως τώρα. Θα πάω να τη βάλω τη βέστη για να φύγουμε μετά. Όπως έχει το σχόλιο. Εντάξει, κάνε τώρα μια ώρα μάθημα. Ναι, εντάξει. Ξαναρχόμαστε σε λίγο. Εντάξει, νομίζω κλείνω το. Κάτσε μωρί, σιγά. Τι κάνεις μωρί. Τώρα τα λόψε. Και θα πάμε. Έχει δίκο και θα φέρει. Δώρα, έχει δώρα. Χωρίς δώρο δεν έχει γλυκό. Τι κάνω αυτό τώρα. Το σταυρό σου. Κούνατα μου όλα πέρα δώσε. Τι κούνατα ρε. Θα αρπάξουμε τίποτα, καμιά φωτιά θα κυλάμε. Δεν πιστεύω να έχει και ένα μαγιά. Μην κάνεις καμιά μαλακία. Έλα, 6 λεπτά βίντεο καλά είναι. Λες. Ξέρεις από πόση ώρα τραβάω. Από πόσο τώρα. 6 λεπτά. Όλη την προετοιμασία, όλο το show. Με λιπαντικό ή χωρίς. Βέβαια.